Αν αισθάνεσαι μούτης και δεν έχεις κανένα, αν αισθάνεσαι στάνταρντ and poor σαν εμένα, κι αν σου φέρθηκα σκάρτα και με άσχημο τρόπο, κάνε κάτι για μένα, σε γλιτώνω απ' τον κόπο. Αξιολόγησέ με, ίσως να μας βγει σε καλό. Βαθμολόγησέ με, δεν αξίζω ούτε ένα ευρώ. Φορολόγησέ με, θα σου δώσω ό,τι ζητάς. Υποβάθμισέ με, κόψε μου το ρεύμα αν μ' αγαπάς. Καθημερινά 8 με 11 το πρωί στον Energy 88,6 και στο energyathens.gr. Αξιολόγησέ με, ίσως να μας βγει σε καλό. Βαθμολόγησέ με, δεν αξίζω ούτε ένα ευρώ. Φορολόγησέ με, θα σου δώσω ό,τι ζητάς. Υποβαθμίσέ με, κόψε μου το ρεύμα αν μ' αγαπάς.